λογαριασμός. Ναι, τα ξέρω καλά. Λοιπόν, είναι ο λογαριασμός, είναι η σελίδα, είναι η ομάδα, έχει διάφορα τέτοια. Τα τρέχουμε και για τις εκπομπές από εδώ και είναι ένας τρόπος πολλαπλασιαστικός που η αλήθεια είναι ότι αν δεν κάνω λάθος, ήσασταν πρωτοπόροι στα συγκεκριμένα ζητήματα, στις νέες τεχνολογίες. Μας βοήθησε και στη λειτουργία του στεκιού, γιατί εκεί έχουμε κάνει εκδηλώσεις. Πολλοί μας λένε ότι έχετε μια αιμονή αντιπολιτευτική, σας έχει πιάσει το άγχος, λέει ο κύριος Αγγελίδης, ο οποίος βέβαια έχει μια ιδιαίτερη αιμονή με την εξουσία, όσο πάει. Εντάξει, τώρα γιατί το λέτε αυτό, δεν είναι... είναι αιμονή είναι αυτό. Από τα 14 χρόνια του... Ποια 14, μπορεί να είναι και 34 χρόνια της πορείας του, εν πάση περιπτώσει. Από το 82. Από το 82. Και γι' αυτό η απογοήτευση... Σε αυτά τα 31 χρόνια τα τρία διοικεί ο ίδιος. Υπήρξε αντιδήμαρχος, υπήρξε δημοτικός σύμβουλος δημοτικών αρχών μάλλον, αλλά ουσιαστικά κυβερνάει, για να το καταλάβει ο κόσμος, 3 χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει αιμονή με την εξουσία. Δεν είναι δηλαδή σαν το Πασόκ που κυβερνούσε 20 χρόνια και τώρα δεν μπορεί να... Ναι, αυτός έχει αιμονή, δηλαδή πλησίαζε ένα βήμα και δεν μπορούσε να πιει νερό. Αυτό λέω αιμονή. Την έχει όμως αυτή την αιμονή. Την έχει αυτή την αιμονή. Δεν ξέρω αν έχει. Εμείς αυτό που κάνουμε δεν το κάνει κανείς. Το έφτιαχνε η Δημοτική Πρωτοβουλία στην αρχή, ως ένα σημείο το συνέχισε μετά. Βέβαια, καμία σχέση με τη δικιά μας πυκνή δραστηριότητα. Εμείς θα σας πω το τελευταίο διάστημα. Μόνο προχθές είχαμε μουσική εκδήλωση. Το Σάββατο το πρωί και καλούμε όλους τους ερέους, γιατί δεν είναι δικιά μας εκδήλωση. Έχουμε μέρα αιμοδοσίας στο στέκι μας 9 με 11 το Σάββατο. Αυτό υποδηλώνει άγχος αντιπολιτευτικό για τις εκλογές, για την εξουσία, όχι βέβαια. Και δίνουμε τη Δευτέρα στην αίθουσα της Κεντρίας, θα παρουσιάσουμε την ιστοσελίδα, όπως είπατε, και τους προγραμματικούς μας στόχους. Δεν παραμένουμε στον καταγγελτικό λόγο. Πώς ένα σημείο... Είπατε για τις πρωτοβουλίες σας, αναφερθήκατε στο Σάββατο. Κοινωνικό φροντιστήριο, το λειτουργούμε. Ήδη με 17 φτωχότατα παιδάκια άπορα, εδώ που δεν μπόρεσε ο Δήμος να το λειτουργήσει ούτε και πέρυσι ούτε και φέτος, με όλες τις παρατάξεις. Και μάλιστα μας ηρωνεύονταν ή μας λέγανε ότι το κάνουμε για αντιπολιτευτικά ή για άλλα ωφέλη. Ας έρθουν να κάνουν αυτοί. Ας έρθουν να δουν τι δουλειά έχει η λειτουργία ενός κοινωνικού φροντιστηρίου. Να βρεις καθηγητές που κάνουμε έκκληση, να βρούμε καθηγητές. Κάναν όμως άλλα, κάναν το κοινωνικό παντοπολείο, κάναν το κοινωνικό φαρμακείο. Ο Δήμος. Ναι. Ο Δήμος, όχι παράταξη. Όχι, μιλάω για παράταξη. Ναι, αλλά η δημοτική αρχή είναι συγκεκριμένη. Ναι. Με τον χαίρο πολύ. Να πάρω κι εγώ το μηχανισμό του Δήμου, πάρω τα χρήματα από την πολιτεία. Αυτό. Χαίρο πολύ, το κάνω κι εγώ. Επειδή το ανεβάσετε αρκετά, αν πάρετε το μηχανισμό του Δήμου, η αλήθεια είναι ότι θα υποστείτε ελέγχους πολύ πιο σκληρούς. Αναφερθήκατε σε αυτό το Σάββατο, το δικό μου το μυαλό, επειδή μερικές φορές λειτουργεί και περίεργα, πάει στο προηγούμενο. Με τους ποδηλατοδρόμους, πώς το είδατε? Γιατί ήσασταν από τις παρατάξεις που εξορισμού, από τη δημιουργία σας είχατε αναφερθεί στο συγκεκριμένο θέμα, όταν ακόμη, αν δεν κάνω λάθος, υπήρχαν σχέδια δειλά-δειλά στη Θεσσαλονίκη και σε κάποιες άλλες πόλεις και πολύ τολμηρά στην Καρδίτσα, Μεσολόγγι, Τρίκαλα, πολύ τολμηρά. Και απορώ, εγώ είχα σε εκτίμηση τον δήμαρχο τον κύριο Ταμίλο, αλλά αυτός είναι... Έχει ξεφύγει. Δεν μπορώ να πω. Το είπα λαϊκά, αλλά σε επικοινωνιακό επίπεδο πραγματικά θα ήταν αυτός που έκανε στα Τρίκαλα ένα τέτοιο δήμο. Είναι άλλο πράγμα η αυτοδιοίκηση, άλλο... Δεν ξέρω. Εντάξει, η σοβαρότητα παραμένει όμως η ίδια. Δεν φαίνεται σοβαρός. Πάση περιπτώσει, ναι, πράγματι τότε θέσαμε το θέμα και είχαμε ως πρότυπα αυτούς τους 2-3 δήμους, Μεσολόγγι, Καρδίτσα κυρίως και Τρίκαλα δευτερευόντως. Εδώ, τι να πω τώρα, δεν θέλω να με ψημυρίσω, αλλά είναι πραγματικό το γεγονός. Σε ένα τεράστιο ποσό, με ένα έργο 5,5 εκατομμυρίων, που θα μπορούσε να εξοπλίσει την πόλη με ποδηλατόδρομους άνετους και ασφαλείς, κάνουμε ψίχουλα. Και πραγματικά στην κυριολεξία, ενώ προβλεπόταν 3 χιλιόμετρα ποδηλατόδρομοι. Πάνω από 1.000 δεν είναι τώρα? Ποια είναι? Από Κολοκοτρώνη προβλεπόταν μέχρι τη γέφυρα του Τσέλιου. Ναι. Και τώρα κάναμε ένα σχέδιο εκεί μπροστά στην πλατεία του Ίκα και λίγο πιο πάνω, στην τράπεζα, την Εθνική. Κάναμε μια προχειροδουλειά
όπως παλιά είχε γίνει στην πλατεία του Ίκα ξεκινάει από την πλατεία του Ίκα ή από το επόμενο τετράγωνο? Από την πλατεία του Ίκα λίγο πιο κάτω. Και φτάνει μέχρι την Παπαπαύλου? Πιο κάτω φτάνει μέχρι την Εθνική Τράπεζα και πιο κάτω. Είναι μια από τη μια μεριά και μια από την άλλη. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Εκεί υπάρχει μια... Ναι, πάει. Αυτός είναι ο κανονικός ποδηλατόδρομος. Ωραίος, όμορφος, με το χρώμα του, το καφέ. Αυτός. Ναι. Τα άλλα που κάναν τώρα, που ρίξαν πασαλάκια και κάτι αποτυπώματα εκεί ποδηλάτου κάτω. Βεβαίως και δεν είναι ποδηλατόδρομο, είναι μια προχειροδουλειά. Εκεί είναι πάρκινγκ για έξυπνους, εγώ το είπα και πήρα και απάντηση στο Facebook ότι κάντε μας πρώτα πάρκινγκ και μετά πείτε μας να μην παρκάρουμε. Δηλαδή και μέχρι να κάνουμε πάρκινγκ ή να κάνει ο Δήμος να παρκάρει πάνω στους ποδηλατόδρομους. Αλλά όχι μόνο εκεί και στον άλλο ποδηλατόδρομο. Να σας απαντήσω επειδή είμαι... Ποδηλάτης? Όχι, δυστυχώς δεν είμαι ποδηλάτης. Εγώ επειδή είμαι και σήμερα βρήκα πάνω στους κανονικούς ποδηλατόδρομους τουλάχιστον 15 αυτοκίνητα. Εντάξει, γαϊδουριά είναι αυτό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη λέξη για να το χαρακτηρίσεις. Δεν είναι γαϊδουριά, είναι έλλειψη των αρχών. Έλλειψη των αρχών. Όταν δεν μπορούμε. Διότι το πρόβλημα και το θέμα και η ουσία δεν είναι κατασκευάσιμο. Έχω παραδεχθεί όμως ότι παρανόμως έχω δίπλο παρκάρει τις τελευταίες μέρες, γιατί δεν γινόταν διαφορετικά. Δηλαδή θέλω να πω, ρωτάω εδώ και μήνες, δεν έχω πάρει απάντηση ακόμη, αν στις μελέτες ή εν πάση περιπτώσει σε όλα τα στάδια και τα έντυπα που τα συνοδεύουν του συγκεκριμένου μεγάλου έργου, 5,5 εκατομμύρια ευρώ όπως είπατε, υπάρχει κάπου πρόβλεψη ή εν πάση περιπτώσει καταμέτρηση των θέσεων στάθμευσης που χάνονται. Γιατί αν υπάρχει, θα πρέπει να υπάρχει αντίστοιχη πρόβλεψη για να αντικατασταθούν ή εν πάση περιπτώσει να υποκατασταθούν με κάποιο τρόπο, κάτι που μάλλον δεν συμβαίνει. Γιατί αν έχουν χαθεί χιλιάδες θέσεις στάθμευσης, δεν έχουν δημιουργηθεί ούτε εκατοντάδες καινούργιες. Και δεν έχετε δει τίποτα, θα χαθούν ακόμη περισσότερες με την για το πρόβλημα μπορεί που λέει και ο κ. Καλαϊτζίδης να μην είναι το κυκλοφοριακό, είναι όμως σίγουρα το θέμα της στάθμευσης. Δεν έχετε δει τίποτα ακόμη με την έννοια ότι θα χειροτερέψει η κατάσταση μόλις αρχίσει και ολοκληρωθεί το έργο της βιοκλιματικής ανάπαυσης στη Δυτική Θράκη. Εκεί θα χαθούν 600-700 θέσεις. Βασικός άξονας στη Δυτική Θράκη, αν θες να ανεβείς δηλαδή προς τη... Ναι, και εκεί λίγο προβληματιζόμαστε και εμείς, γιατί είχαμε τη θέση ότι εξοβελίζουμε κατά κάποιο τρόπο μέσα σε εισαγωγικά τα αυτοκίνητα από το κέντρο, από το ιστορικό κέντρο, από το κέντρο της πόλης. Αλλά βλέπω ότι ακόμη υπάρχει ένας προβληματισμός και μέσα στην παράδειξη αλλά και έξω από τον κόσμο, ότι δεν πείθουμε όσον αφορά όχι αυτούς που έρχονται απ' έξω, γιατί εκεί είναι μια πιστική απάντηση αν υπάρξει προγραμματισμός και επιμονή να γίνουν τα περιφερειακά πάρκινγκ και κυρίως τα στρατόπεδα ως χώροι υποδοχής των επισκεπτών. Αλλά είναι δύσκολο. Σε συνδυασμό με το κτέλ ή με κάποιον άλλο τρόπο. Με το αστικό. Ναι. Και μάλιστα τώρα αυτό το λέγαμε εμείς στην αρχή που δεν υπήρχαν αυτά τα mini bus τα μικρά. Ναι, τώρα είναι ακόμη πιο εύκολο. Τώρα είναι ακόμη πιο εύκολο. Αυτό είναι μια πιστική απάντηση και λύση όσον αφορά τα αυτοκίνητα υποδοχής που έρχονται απ' έξω από τα χωριά, από άλλους νομούς κτλ. Αλλά δυσκολευόμαστε να απαντήσουμε λίγο και εμείς και προβληματιζόμαστε και ακόμη και από τον κόσμο. Ότι η απάντησή μας δεν είναι πιστική. Τι προτείνουμε στις θέσεις πάρκινγκ που χάνονται από το κέντρο της πόλης και εμείς τους λέμε ότι κοιτάξτε, σας προτείνουμε να πηγαίνετε να αφήνετε το αυτοκίνητό σας στο στρατόπεδο Παπαλουκά Κολοκοτρώνη και μετά να το παίρνετε εκεί και να φεύγετε. Ή έστω στο πάρκινγκ που είναι πίσω από την Ομαρχία. Αν δεν κάνω λάθος, δεν το έχω διασταυρώσει, έχει μειωθεί και το αντίτιμο. Νομίζω, δεν το έχω τσεκάρει, το λέω με κάθε επιφύλαξη. Εκεί θα έπρεπε, επειδή είναι και φίλος μου ένας από τους εργολάβους εκεί, νομίζω ότι δεν το είδαν σωστά το θέμα από την αρχή, θα υποχρεωθούν από την πραγματικότητα να το δουν, γιατί υπάρχουν και σε άλλες πόλεις, νομίζω στην Ξάνθη, την πρώτη μισή ώρα το έχουν δωρεάν. Ναι. Εδώ το είχαμε 2,20 νομίζω την πρώτη ώρα και μετά σταδιακά μειωνόταν, αλλά δεν είναι τώρα ποσό. Θα προτιμήσει ο Σεραίος σε αυτή την κρίση να περπατήσει 5 μέτρα παραπάνω και να μην βάλει το αυτοκίνητο στο πάρκινγκ παρά να δώσει αυτά τα δύο. Αν όμως γίνει κάποια αλλαγή τιμολογιακής πολιτικής, νομίζω ότι θα βοηθήσει τους πάντες. Μόνο το Δήμο δεν θα βοηθήσει, γιατί τα έσοδα του 3% νομίζω που παίρνει είναι μηδαμινό ποσό, παρόλο που συμμετείχε περίπου κατά 50% εκεί. Δηλαδή το κόστος ήταν δυσανάλογα μεγάλο για το Δήμο. Νομίζω ότι δώσαμε γύρω στα 2.800. Έχετε κάποια πληροφόρηση για τις τεχνικές υπηρεσίες και τη μεταφορά τους στο... Ναι, έχω πληροφόρηση και μάλιστα το επιβεβαίωσε και ο ίδιος ο Δήμαρχος ότι απορρίφθηκε
η μεταφορά των τεχνικών υπηρεσιών που υπερηφανευόταν ο κύριος Δήμαρχος. Το τσάμπαιναν στο δεύτερο όροφο. Στη ΔΕΙΑ, στο κτίριο της ΔΕΙΑ, εκεί το καινούργιο, το ανακαινιζόμενο, το δεν ξέρω εγώ, στο ορφανοτροφείο Θηλαίων, θα πήγαιναν, θα στεγαζόταν και άλλες υπηρεσίες του Δήμου. Και έλεγε, μα είναι λογικό και πρέπει να το κάνουμε και είναι συγγενείς υπηρεσίες και είναι το ίδιο η ΔΕΙΑ, το ίδιο είναι, αλλά βλέπετε ότι η περιφέρεια δεν αποδέχεται ότι είναι το ίδιο. Τώρα τι γίνεται? Θα μας μείνει εκεί ένα τεράστιο κτίριο 4.000 τετραγωνικών μέτρων για 30 υπαλλήλους. Και λέει ότι θα γλιτώναμε, τι θα γλιτώναμε? Γλιτώνουμε 30.000 περίπου το χρόνο από αυτά που πληρώνουμε εκεί. Μέσα στο κέντρο της πόλης, και μιλάμε για υπηρεσίες που πηγαίνει κάποιος και πληρώνει, πληρώνουμε 30.000 το χρόνο εκεί ενίκιο. Και εκεί θα δίνουμε χώρια, από τη συντήρηση, τα έξω λειτουργίες, θα δίνουμε και πάνω από γύρω στις 150.000 ευρώ το χρόνο για το δάνειο. Ναι. Τώρα να πάμε σε κάτι άλλο συνολικότερο που αφορά γενικά την αυτοδιοίκηση. Έχει να κάνει με τον εκλογικό νόμο. Η σημερινή δήλωση του κυρίου Μιχελάκη, του αρμόδιου υπουργού, του Υπουργού Εσωτερικών, ότι τελικά δεν αλλάζει ο νόμος για τις αυτοδιοικητικές εκλογές, που σημαίνει ότι πάμε σε ενιαίο ψηφοδέλτιο, πάμε σε παρατάξεις των 200 ατόμων τέλος πάντων. Ναι, σε κάποιους δήμους είναι και 200, γιατί παίζει ρόλο το πόσα χωριά μάλλον έχουν ενσωματωθεί. Σε εμάς είναι 179. Μάλλον τώρα πρέπει να μειωθούν λίγο, λόγω της, πώς το λέμε, αυτό που έγινε με τον πληθυσμό. Μειώθηκε ο πληθυσμός λίγο, αυξήθηκε στο παλιό Δήμο Σερών, εδώ στην πόλη, και στα χωριά μειώθηκε, άρα πρέπει να μειώνεται κατά κάποιο. Πάντως το νούμερο μέχρι τώρα αυτή τη στιγμή με τον ισχύοντα εκλογικό νόμο είναι 179, το ανώτερο. Άρα θα γίνει ένας κακός χαμός, θα στρατολογούνται και τα δέντρα πλέον, ειδικά στα χωριά. Υπήρχε και την προηγούμενη φορά αυτό. Εγώ θέλω, επειδή ήμουν από τους πρώτους που σχολίασα τις πληροφορίες πριν από κάποιους μήνες, αρκετούς καραγκιουζλίκια. Σε σχέση με τον νόμο, λέτε. Ακριβώς. Έκαναν μια στρατηγική χωρίς να έχουν συνεννοηθεί με τον κυβερνητικό εταίρο τους, που είναι του ΠΑΣΟΚ. Αυτοί λειτουργούν λες και έχουν αυτοδυναμία, έχουν μείνει στο 1977, 1974, 1990. Μα δεν κυβερνάτε μόνοι σας, έχετε έναν εταίρο. Δεν το ρωτάτε πρώτα να συνοηθείτε, να πάρετε μια απόφαση για ένα τόσο σοβαρό θέμα, και αρχίζουν τώρα τα κόλπα. Διαρροές, λέει, από τον υπεύθυνο του τμήματος τοπικής αυτοδιοίκησης Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Καλογερόπουλο, ότι θα γίνει ένα σύστημα το οποίο θα αποκομματικοποιήσει την τοπική αυτοδιοίκηση, θα δίνει ελεύθερα στον κόσμο να επιλέξει τους πιο άξιους. Τώρα δηλαδή δεν χρειάζεται να αποκομματικοποιήσει κανένας την αυτοδιοίκηση. Η αυτοδιοίκηση απογαλακτίστηκε πλήρως από τα κόμματα, γιατί κατάλαβαν πλέον και καταλάβατε κι εσείς οι υποψήφοι ότι δεν μπορεί να προχωρήσει τίποτα με σημαία κομματική. Εμείς το έχουμε αποδείξει από την πρώτη αρχή και το κάνουμε, όπως ξέρετε, και από την πρώτη στιγμή που δημιουργήσαμε τη διάβαση πεζών, ότι ως συνέλευση εμείς αποφασίζουμε με εκλογές, και μάλιστα με συμμετοχή ανοιχτή όλων των στερεών πολιτών, όχι από μια κάστα ανθρώπων, από μια παράταξη, από ένα κλαμπ θα μπορούσε κάποιος κακοπροαίρετος να μας κατηγορήσει, αν και λειτουργούμε απολύτως δημοκρατικά. Εμείς καλούμε να αποφασίσουν και να βάλουν και υποψηφιότητα, και υλοποιήθηκε αυτό την τελευταία φορά από όλους τους αιρέους πολίτες. Εντάξει, θα μπορούσε κανείς να πει ότι. Τι μας λέει τώρα ο κ. Κοτρώνης, αφού ΣΥΡΙΖΑ είστε όλοι, αλλά από την άλλη μπορώ να πω ότι και στα χρόνια του ΣΥΡΙΖΑ, που δεν ήταν σαν τα τωρινά, δεν ήταν αξιωματική αντιπολίτευση, κάθε άλλο, ειδικά στο νομό Σερών, τα ποσοστά ήταν. Τελευταία τρύπα του περίπου έτσι όπως το λέτε. Εσείς είχατε στραφεί, είχατε επικεντρωθεί στα δημοτικά, που σημαίνει ότι αυτό ήταν το ενδιαφέρον, όχι εσείς προσωπικά, η ομάδα συγκεκριμένη της διάβασης πεζών. Και είχατε και αρκετούς πασόκους στην αρχή. Βεβαίως, και είχαμε και νεοδημοκράτες και ανεξάρτητους και ανένταυτους και αριστερούς κτλ. Θέλω να ξανατονίσω αυτό που λέω, ότι γιατί κάποιος